Τα λάχανα τώρα αρχίζουν να κλείνουν. Έχουν αργήσει λίγο. Ίσως φταίει το ότι το έδαφος είναι λίγο βαρύ. Δηλαδή έχει λίγο άργυλο που λέμε παραπάνω και δεν στραγγίζει και γρήγορα. Γι' αυτό τα λάχανά μας θα γίνουν πιο εύσημα. Μετά από ένα μήνα θα είναι έτοιμα. Εδώ το μπρόκολο φαίνεται έτοιμο. Θα το κόψουμε. Βλέπετε, κόβουμε την ανθοκεφαλή. Έτσι λέγεται το στέλεχος αυτό. Εντάξει, είναι το άνθος. Στην ουσία αυτό είναι το άνθος του μπρόκολου. Όπως και το είδαμε και στο κουνουπίδι. Λέγεται ανθοκεφαλή. Και κόβουμε και τα φυλαράκια που είναι κάτω από αυτή. Είναι τρυφεράκια αυτά και μπορούμε να τα φάμε. Για να δούμε, έχει άλλο. Για να δούμε από εδώ. Α, και εδώ βλέπουμε ακόμη ένα μπροκολάκι, θα το κόψουμε και αυτό. Κάτω τα χέρια σας. Ωραία. Δεν είναι πολύ μεγάλα. Σημασία έχει ότι τα φυτέψατε εσείς, τα καλλιεργήσατε και δεν χρησιμοποιήσαμε ούτε φυτοφάρμακα, ούτε χημικά λιπάσματα. Οπότε είναι πάρα πολύ καθαρά. Μόνο είπαμε λίγη σκόνη βιολογική είχαμε ρίξει για τις κάμπιες, που και αυτές θα μπορούσαμε να τις αποφύγουμε εάν είμαστε πιο παρατηρητικοί. Δηλαδή να βλέπαμε κάθε μέρα τα φύλλα, φαίνεται τα αυγουλάκια της κάμπιας φαίνονται πάνω στα φύλλα, ιδιαίτερα στο κουνουπίδι. Οπότε μπορούσαμε να τα απομακρύνουμε για να μην εκολαφθούν και να βγουν οι κάμπιες και να αρχίσουν να τρώνε τα φυτά μας, τα λαχανικά μας. Το καταλάβαμε. Ωραία. Ναι. Αυτά εδώ, θα κόψουμε και αυτό εδώ. Το κουνουπιδάκι πιο πίσω, σας παρακαλώ. Λίγο πιο πίσω. Δεν μπορώ να κάνω. Πιο πίσω πηγαίνετε. Κύριε, γιατί το κόβετε μισό-μισό. Όλα είναι σαν... Πρέπει να ξέρετε ότι το μπρόκολο μπορεί να ξαναβγάλει ανθοκεφαλή. Του παππού ενώ το κουνουπίδι συνήθως είναι μια και έξω, δηλαδή δεν αναπαράγει καινούργια ανθοκεφαλή. Το μπρόκολο είπαμε μπορεί να ξαναγίνει. Κύριε, αυτό γιατί το κόβει. Αυτά εδώ τώρα, τα κουνουπίδια, βλέπετε, Ναι. έπρεπε να τα είχαμε κόψει πιο μπροστά. Γιατί αφού περάσει ο καιρός τους, πετάνε αυτούς τους μίσχους από την ανθοκεφαλή, οι οποίοι οι μίσχοι αυτοί θα κάνουν το σπόρο τους. Καταλάβαμε. Αφήνει δηλαδή, αφού θα φύγει από τη ζωή, αφού θα τελειώσει ο κύκλος του, πρέπει να αφήσει τη ζωή του πίσω. Ποια είναι η ζωή του? Ο σπόρος του. Θα τον αφήσουμε λοιπόν, αυτά εδώ τα αφήσαμε εμείς για να πάρουμε το σπόρο, να τον βάλουμε σε φυτόριο του χρόνου, σε σπορείο μάλλον, σε σπορείο, να ανοίξει και να πάρουμε τα φυτά και να τα μεταφυτεύσουμε στο σημείο που θέλουμε, στον τόπο που θέλουμε. Για να δούμε. Ναι. Πάμε να δούμε και τα άλλα λαχανικά μας. Κατέβα σε παρακαλώ. Ας κόψουμε και αυτό εδώ το κουνουπιδάκι. Το δικό μου είναι εκεί. Μπορούσαμε να το είχαμε κόψει λίγο πιο μπροστά, πιο νωρίς. Όσο είναι δηλαδή η ανθοκεφαλή πιο συμπαγής. Τώρα βλέπετε αρχίζει και μεστώνει. Σκληραίνουν οι μίσχοι και πάει να βγάλει, είπαμε, σπόρο. Θα ανθίσει και θα βγάλει σπόρο. Θα το δείτε τον επόμενο καιρό, θα δούμε αυτά που έχουμε αφήσει για σπόρο. Πώς θα εξελιχθεί η ανθοφορία τους και πώς θα πάρουμε το σπόρο.